εναντίον της Διευθύντριας στο Λύκειο Αγίου Γεωργίου Λαγατάμιας, στο τρίτο podcast που γίνεται, με θέμα την απαγόρευση των κινητών στα σχολεία, οι απόψεις της Διευθύντριας, οι απόψεις του μαθητή. Ναι, λοιπόν, γεια σας κυρία. Καλημέρα. Σας είστε καλά? Μια χαρά, εσύ? Και εγώ είμαι καλά. Να θέλω να σας ρωτήσω εγώ ότι νομίζετε ότι υπάρχουν πιο σημαντικά προβλήματα στα σχολεία παρά μια απαγόρευση κινητών, και νομίζω και η τιμωρία λίγο υπερβολική, μεγάλη, νομίζετε? Λοιπόν, όσον αφορά τα προβλήματα, πάντα όταν συζητούμε για ένα πρόβλημα, πάντα θα υπάρχουν και άλλα μεγαλύτερα προβλήματα. Στο δικό μας το σχολείο θεωρώ ότι ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι η παραβατικότητα. Όμως δεν είναι ασύνδετα τα δύο. Θεωρώ ότι το κινητό τηλέφωνο επηρεάζει σε έναν βαθμό την παραβατικότητα που αντιμετωπίζουμε στο συγκεκριμένο σχολείο. Δηλαδή, σύμφωνα με έρευνες, έχει αποδειχτεί ότι το κινητό τηλέφωνο προκαλεί διάφορες αρνητικές επιπτώσεις στους μαθητές όσον αφορά τη συγκέντρωση τους καταρχήν. Αν δεν είναι συγκεντρωμένοι στην τάξη, καταρχήν οι μαθητές και ασχολούνται με το κινητό, σημαίνει ότι δεν παρακολουθούν τα μαθήματα τους όπως πρέπει, άρα χάνουν από τούτο. Μετά, ξεκινούν να στέλνουν ένα στο άλλο μηνύματα. Άρα δημιουργείται μια ακαταστασία εντός της τάξης. Και αν βγούμε και εκτός της τάξης, έχουμε συμβάντα στο σχολείο που μας έδειξαν ότι σε κλάσματα δευτερολέπτου μαθητές μαζεύτηκαν στην κατίνα. Γιατί είχαν έναν κάλεσμα καυγά. Και νομίζω ότι θα πρέπει να το θυμάσαι ότι πριν μερικές μέρες είχαμε μια σύναξη στην κατίνα, ξαφνική σύναξη. Αν δεν υπήρχαν τα κινητά, αν δεν χρησιμοποιούσαμε κινητά εκείνη την ημέρα, θα μπορούσε να αποφευχθεί τούτη η σύναξη μεγάλη. Νομίζω ότι στο πρώτο που είπατε για την τάξη, νομίζω είναι το 90% των μαθητών, νομίζω, συμμορφώνονται. Δεν το χρησιμοποιούμε στην τάξη. Συμφωνώ ότι υπάρχει αρκετά μεγάλη συμμόρφωση εντός της τάξης. Υπάρχει, ας πούμε, το θέμα ότι μπορούν να τιμωρηθούν και οι μαθητές και να βρεθούν και οι μαθητές οι οποίοι χρησιμοποιούν το κινητό μες στην τάξη. Μπορεί ο καθηγητής να αναμένει, ας πούμε, να μην τα θωρεί, να μην μπορεί να τα διούλα, γιατί και εκείνος άνθρωπος είναι, ας πούμε. Μπορεί να κάνει, μπορεί να μην τα διούλα. Γυρίζει στον πίνακα, ο καθηγητής. Μπορούν όμως, νομίζω ξέρουμε όλοι ποιοι μπορεί να είναι οι μαθητές εντός της τάξης. Εντός της τάξης υπήρχε ανέκαθεν, υπήρχε στην νομοθεσία του κράτους. Τώρα το επιπλέον είναι η χρήση του κινητού κατά τα διαλύματα. Τα διαλύματα που νομίζω δεν ήταν τόσο σωστή απόφαση για μένα, όσον και για τους περισσότερους μαθητές, αλλά μπορούμε να πούμε ότι ήταν και σωστή, γιατί κάποιοι μαθητές κακού μεταχειρίζονταν τα διαλύματα. Δηλαδή υπήρχε τούτο, έγινε καυκάς, όπως είπατε, στην κατίνα, να τραβήσω βίντεο, να δω τι έγινε. Ερώτησες κάτι για τις ποινές. Να σου πω ότι ουσιαστικά οι ποινές δεν έχουν αλλάξει. Οι ποινές παραμένουν ουσιαστικά ίδιες. Δηλαδή οι ποινές, αν δείτε στους κανονισμούς στους κανονισμούς που υπάρχουν και υπάρχουν και αναρτημένοι στη σελίδα μας, αλλά και στο Υπουργείο Παιδείας, θα δείτε ότι οι κανονισμοί ουσιαστικά είναι ήδη. Οι κανονισμοί, τα πρώτα παιδαγωγικά μέτρα που έχουν μπει, ουσιαστικά είναι συζήτηση, είναι παρατήρηση, είναι επίπληξη. Μετά από πολλές φορές που κάποιος θα θεαθεί να κρατά το κινητό, ξεκινά να παίρνει ποινή, το παιδαγωγικό μέτρο να γίνεται αποβολή. Δηλαδή είναι κάτι επαναλαμβανόμενο. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να σταθούμε στα παιδαγωγικά μέτρα τόσο, όσο στο τι μας προκαλεί το κινητό. Μα προκαλεί, αλλά ένας μαθητής ο οποίος μπορεί να το χρησιμοποιήσει εν ώρα διαλύματος, έτσι να το κάνει και όταν πάει σπίτι του. Ωραία. Αφού έρευνες έχουν δείξει ότι το κινητό δεν δημιουργεί κάποια θέματα. Ψυχικής υγείας, συγκέντρωσης. Ωραία. Εάν μειώσουμε τη χρήση του, δηλαδή αν μείνουμε μόνο στο να το χρησιμοποιεί ο μαθητής στην προσωπική του ζωή το απόγευμα, κάποιες ώρες, σημαίνει ότι θα βελτιώσουμε τούτα τα προβλήματα τα οποία ανησυχούν πλέον όλον τον κόσμο. Δεν είναι κάτι κυπριακό. Γιατί να ανησυχεί άραγε το παγκόσμιο?
Μπορεί να μην είναι το παγκόσμιο, μπορεί να είναι, ας πούμε, ανησυχεί η Ευρώπη, ανησυχεί η Αμερική. Κάποιες χώρες δεν ξέρουν καν ακόμα τι είναι κινητό, γιατί εκείνες οι χώρες μπορεί να έχουν πρόβλημα στο να μην έχουν να φάνε κάποιοι άνθρωποι. Όμως, μιλώ για την Ευρώπη και την Αμερική. Γιατί ξεκίνησαν να γίνονται έρευνες, γιατί ανησυχεί ο κόσμος. Σημαίνει ότι έχουμε διαπιστώσει ότι κάτι δεν πάει καλά. Άρα πρέπει να το ψάξουμε τούτο. Και έχουν γίνει έρευνες. Πρέπει να δοκιμάσουμε την αλλαγή για να δούμε. Αν δεν δοκιμάσουμε, πώς θα ξέρουμε ότι πραγματικά η μη χρήση κινητού θα μας βοηθήσει. Είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Μα πρέπει να το δούμε. Αλλά είναι τούτο το θέμα. Το θέμα είναι ότι είναι τα 45 λεπτά του διαλύματος. Τα 40 λεπτά του διαλύματος. Ένας μαθητής ο οποίος δυσκολεύεται στην κοινωνικοποίηση. Είχε κάποια προβλήματα τα οποία δυσκολέψαν τον να τα αντιμετωπίσει. Δεν ήβρε βοήθεια που τον οποιοδήποτε. Εντρέπεται να ζητήσει τη βοήθεια γενικά. Κάθεται πας στο κινητό του τα διαλύματα. Προσπαθεί να ξεφύγει λίγο που το οτιδήποτε το οποίο πέρασε. Κάθεται πας στο κινητό του. Προσπαθεί να περάσει την ώρα του κανονικά. Ωραία, άρα να σου αντιστρέψω αυτό που υποστηρίζεις. Ο μαθητής αυτός δεν θα έχει ποτέ την ευκαιρία να κοινωνικοποιηθεί συζητώντας ή να βρει ένα φίλο. Θα είναι πάντα κολλημένο στο κινητό. Δεν θα του δοθεί ποτέ τούτη η ευκαιρία την οποία έχασε για κάποιους λόγους που δεν τους ξέρουμε στα προηγούμενα χρόνια της ζωής του. Αν δεν έχει το χρόνο να μιλήσει σιγά σιγά με κάποιον συμμαθητή του, να παίξει ένα παιχνίδι με κάποιον συμμαθητή του. Ο στόχος του σχολείου για τα επόμενα χρόνια, τη χρονιά τη φετινή και για τις επόμενες χρονιές, είναι να δημιουργήσεις την αυλή, αφού μιλούμε για τα διαλύματα, έναν ευχάριστο χώρο στον οποίο τα παιδιά να μπορούν να παίξουν ομαδικά παιχνίδια, να κάνουν μια δράση. Εάν ο κάθε μαθητής κρατά το κινητό του, σημαίνει ότι παραμένει απομονωμένος. Άρα τούτο το παιδί στο οποίο αναφέρεσαι θα μείνει εκεί μόνος του, μοναχικός τύπος. Βέβαια, υπάρχουν οι διάφοροι χαρακτήρες, τους οποίους δεν μπορούμε να αλλάξουμε στο 100%. Υπάρχουν άνθρωποι που τους άρεσε να είναι λίγο μοναχικοί. Αρέσκει τους να μένουν μόνοι τους κάποιες ώρες. Όμως το να μάθουν να συζητούν, το να μάθουν να συνεργάζονται, είναι μια δυνατότητα που πρέπει να δώσει το σχολείο. Αν κρατάτε το κινητό σας ο καθένας μόνος του, σημαίνει ότι δεν τα καταφέρνουμε. Δεν το παλεύουμε τούτο το σημείο. Δεν το βελτιώνω. Εγώ μιλώ για τους χαρακτήρες οι οποίοι θα ζητήσουν τη βοήθεια, θα μιλήσουν μόνοι. Δεν είναι γιατί θα τη ζητήσουν τη βοήθεια, είναι γιατί το σχολείο θα προσπαθήσει να τους εμπλέξει με κάποιον τρόπο. Θα τους ζητήσετε εσείς. Θα υπάρχουν τα άτομα τα οποία να τον καλέσουν, αφού τον ξέρετε. Μπορεί να είναι ένας συμμαθητής σας. Είναι κάποιον παιδί και το γνωρίζετε με κάποιον τρόπο. Γιατί μπορεί να διδάσκεστε κάποια μαθήματα και όλα τα μαθήματα μαζί. Άρα τον ξέρετε το όνομα του, ξέρετε ποιος είναι, ξέρετε ότι παρουσιάζει τούτη την προβληματική εντός εισαγωγικών συμπεριφορά. Άρα θα τον καλέσετε, θα προσπαθήσετε και εσείς να τον βοηθήσετε, θα προσπαθήσουν και οι καθηγητές να βοηθήσουν. Μπορεί να οργανώσουμε μια ομάδα στην οποία θα πούμε, θα έρθεις και εσύ, έλα να παίξεις τούτο το παιχνίδι. Έλα να παίξεις έναν εκπαιδευτικό παιχνίδι, έναν ομαδικό παιχνίδι. Άρα αν τον εντάξουμε κάπου μπορεί να του αρέσει τούτη αλλαγή και να τον βοηθήσουμε να κοινωνικοποιηθεί. Αν μείνει στο κινητό, έχασε αυτή την ευκαιρία. Εντάξει, τούτον μπορούμε να το θεωρήσουμε και πρόβλημα το κινητό στα σχολεία, αλλά μπορούμε να μην το θεωρήσουμε και πρόβλημα, γιατί πολλές φορές ένας μαθητής, εγώ έχω έναν ακουστικό μες στα αυτήν τα διαλύματα και ακούω podcast. Το οποιοδήποτε podcast που μιλάει για οποιοδήποτε θέμα. Μαθαίνω και την ώρα. Ωραία, δεν μπορείς να μάθεις άλλη ώρα. Γιατί να χάνεις τούτη την ώρα που είναι η ώρα της κοινωνικοποίησης. Είναι ώρα που θα μπορούσες να περπατήσεις στην αυλή και να κουβεντιάσεις με ένα φίλο σου. Κάθεστε και ακούτε. Μα περπατώ. Εντάξει, εσύ μπορεί να περπατάς. Κοίταξες, παρακολούθησες τους συμμαθητές σου. Κάθονται όλοι και κρατούν το κινητό. Δεν είναι μόνο εσύ, μπορεί να ακούς podcast. Κάποιοι άλλοι τι κάνουν. Κρατούν το κινητό και παίζουν παιχνίδια. Και δημιουργείται ένας εθισμός. Ο εθισμός σε όλα τα πράγματα. Είτε είναι κάπνισμα, είτε είναι ποτόν, είτε είναι ναρκωτικά, είτε είναι ηλεκτρονικές συσκευές. Ο εθισμός αποτελεί πρόβλημα. Και δεν νομίζω ότι κάποιος θα διαφωνήσει με τούτο. Οπότε ξεκινά ένας εθισμός. Και πώς δημιουργείται τούτος ο εθισμός? Τον δημιουργούν τα ηλεκτρονικά μέσα που χρησιμοποιούμε από μόνα τους. Γιατί
Γιατί βλέπουμε, ας πούμε, ένα TikTok ή ένα Instagram. Δουλεύουν και μας επηρεάζουν την ψυχολογία μας. Θετικά την επηρεάζουν. Επηρεάζουν με τέτοιον τρόπο, αυξάνουν την ντοπαμίνη μας, αισθανόμαστε ότι νιώθουμε καλά, ότι γίνεται κάτι ωραίο και δεν μας αφήνει τούτη η ευχαρίστηση που νιώθουμε παρακολουθώντας τούτα τα βίντεο τα οποία μας εθίζουν και συνέχεια θέλουμε να τα βλέπουμε. Τούτη η αίσθηση της ικανοποίησης που αισθανόμαστε δεν μας αφήνει να κάνουμε τίποτε άλλο ουσιαστικά. Νιώθουμε ότι έχουμε πετύχει πράγματα που είμαστε ευχαριστημένοι. Άρα δεν νιώθουμε την ανάγκη να κάνουμε κάτι άλλο, κάτι πιο ωραίο. Να πάμε να κάνουμε ένα αθλητισμό, να συνεργαστούμε με τους φίλους μας, να μιλήσουμε με τους καθηγητές μας. Τούτη η αίσθηση της ικανοποίησης που προκαλεί τούτη η εξάρτηση και τούτο να βλέπω συνέχεια τα TikTok, τα Instagram είναι πρόβλημα μεγάλο. Ναι, θα διαφωνήσω. Ωραία. Άρα μπορούμε να το βελτιώσουμε τούτο δοκιμάζοντας να κάνουμε κάτι άλλο. Εγώ δεν είμαι εναντίον της τεχνολογίας, προς Θεού, αντίθετος είμαι υπέρμαχος της τεχνολογίας, γιατί εμένα προσωπικά η τεχνολογία με βοηθά. Πώς με βοηθά? Εγώ χρησιμοποιώντας το κινητό μου μπορώ να παρακολουθώ τα ανεβοκατεβάσματα του ζαχάρου μου επειδή είμαι διαβητική. Άρα το κινητό είναι συνέχεια δίπλα μου για να παρακολουθώ τούτο. Ξέρω ότι η τεχνολογία βοηθά, απλώς πρέπει να κάνουμε τη σωστή χρήση της τεχνολογίας. Και δυστυχώς έχουμε χάσει τον έλεγχο. Γι' αυτό το κράτος αναγκάστηκε να έρθει να νομοθετήσει. Από τη στιγμή που πλέον υπάρχει νομοθεσία, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να την εφαρμόσουμε. Γιατί αν δεν την εφαρμόσουμε, απλά παρανομούμε. Επομένως δεν έχουμε επιλογές. Άρα πρέπει να προχωρήσουμε με την εφαρμογή τούτης της νομοθεσίας. Να δοκιμάσουμε. Και υπάρχουν οι φορείς που μπορούν να συζητούν αλλαγές ίσως αν δούμε ότι κάτι δεν είναι καλό. Υπάρχει ΨΕΜ, υπάρχουν οι συλλόγοι των καθηγητών, οι μαθητές σε ομάδες. Μπορούν να συζητήσουμε διάφορα πράγματα. Όχι μόνο στο σχολείο μας να συζητήσουμε, γιατί υπάρχει νομοθεσία. Αλλά μπορούν να συζητηθούν με τη Βουλή, με το κράτος μετά. Όπως τώρα φάνηκε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα και αναγκάστηκαν να προχωρήσουν σε νομοθετική ρύθμιση, τούτο μπορεί και αργότερα να αλλάξει. Αν δούμε ότι κάτι δεν ήταν σωστό, μπορεί να αλλάξει με κάποιον τρόπο. Άρα δεν πρέπει να είμαστε κάθετοι πάντα και αρνητικοί. Πρέπει να δεχόμαστε αλλαγές στη ζωή μας. Έχει προβλήματα στο πώς χρησιμοποιούν οι καθηγητές σε ένα θέμα. Γιατί να πρέπει να επιβάλλουμε την νομοθεσία, οπότε να υπάρχει, καταλαβαίνω ότι να υπάρχουν μαθητές που θα αντιδρούν. Όπως συμβαίνει και με το κάπνισμα. Θα είναι ένα πράγμα παρόμοιο. Πώς συμβαίνει με όλα βασικά. Συμβαίνει με όλα. Με όλα είναι μόνο με τούτο, αλλά εντάξει το κινητό επειδή ήταν επέκταση του χεριού, να το πω έτσι. Μπορεί να θεωρηθεί και σαν αρνητικό και σαν θετικό τούτο, ότι έγινε η επέκταση του χεριού μας. Αλλά εντάξει με το να αφήσεις κάτι απότομα, δηλαδή χωρίς... Νομίζω δεν υπήρχε συζήτηση με μαθητές στη Βουλή. Νομίζω απλά έγινε τούτη νομοθεσία. Επειδή δεν έγινε και τούτη συζήτηση να έρθει υπουργός να ρωτήσει, να ψηφίσουν τέλος πάντων και οι μαθητές οι ίδιοι το ότι πιστεύουν. Έστω αν ευκαιρνε νόη, ας πούμε, να προσπαθούσε να αλλάξει την άποψη με κάποια επιχειρήματα, ας πούμε. Ίσως μπορεί να αντιδράσουν πιο πολλά οι μαθητές. Υπάρχει έναν ενδεχόμενο, ελπίζω πως όχι όμως. Ελπίζω ότι θα το δεχτούμε έτσι ομαλά, θα συνεργαστούμε. Και είπα ότι θα πρέπει να το δουν οι διάφοροι φορείς πώς πάει. Αν πάει καλά και δούμε ότι όντως η κατάργηση μας βοηθά, τότε μπορούμε να το κρατήσουμε. Αν όχι, πρέπει να το ξανασυζητήσουμε το θέμα. Όχι, βέβαια, δεν είναι εμείς που θα ψηφίσουμε νομοθεσία, αλλά μπορούμε να συζητήσουμε διάφορα που αφορούν το κινητό και άλλα θέματα. Πρέπει νομίζω να γίνει συζήτηση. Και το θέμα, ας πούμε, υπάρχει το θέμα με παραβατικότητα σε όλα τα σχολεία. Μεγάλο προβλήμα. Μες στα σχολεία υπάρχουν και ουσίες και καυκάες και πολλά τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και στην εξωκοινωνία. Αλλά πιστεύω ότι μες στα σχολεία γίνεται ακόμα πιο έντονο, γιατί υπάρχει ανήλικοι, έχουν μια ελαφρυντικό, νομίζω, ναι. Νομίζω γίνεται πιο έντονη μαθητής. Μπορεί να κάνει διάφορα. Βιντεογραφεί το μάθημα, βιντεογραφεί τους μαθητές που τσακώνονται στην αυλή, τους οποίους μπορεί
να ενισχύσαν στο να τσακωθούν. Μπορεί να τους υποβάλλαν το τσακωμό για να τον βιντεογραφήσουν. Αλλά τούτα θα κοπούν. Επομένως είναι ένας τρόπος για να μειωθεί η παραβατικότητα. Εμείς θέλουμε να μειωθεί η παραβατικότητα. Δεν θέλουμε να συλλαμβάνει η αστυνομία τους παραβατικούς, ενώ δεν είναι τούτος ο στόχος. Ο στόχος είναι να μειώσουμε την παραβατικότητα. Άρα τούτο νομίζω ότι θα μας βοηθήσει. Δεν θα έχουμε πλέον, θα μπορούν να ασκούν bullying εντός του σχολείου, τουλάχιστον. Και μετά, εννοώ ότι γράφω κάτι, συνέχεια είναι εναντίον σου. Τραβώ ένα βίντεο πώς κινείσαι στο σχολείο και μετά όπως έκαμε ο μαθητής στη Λάρνακα. Μετά αλλάζω το σώμα, σου βάζω ένα γυμνό σώμα, αφού έχουμε παραδείγματα. Και προβάλλω. Είναι πολλά όμως, είναι πολλά. Γράφουμε σε γκρουπ. Γράφουμε εναντίον κάποιου και έχουμε και στο σχολείο διάφορα γκρουπ. Εναντίον κάποιου γράφεις σε ένα γκρουπ, αλλά υπάρχει και το λεκτικό bullying. Οπότε και το ψυχολογικό bullying. Δηλαδή είναι μόνο το κινητό. Δεν σημαίνει ότι το κινητό να μειώσει τα πάντα. Δεν φταίει το κινητό για όλα, για όλη την παραβατικότητα. Αλλά θα βοηθήσει στο να μειωθεί κάπως. Δεν είναι κάποιον κάνει έρευνες. Εφάνηκε ότι μειώνεται η παραβατικότητα, ότι αυξάνεται η απόδοση των μαθητών στα μαθήματα. Δηλαδή, έχουν γίνει έρευνες από διάφορα. Νομίζω έχουν και τις υποδομές. Για να κάνουν τις έρευνες. Όχι μόνο για να κάνουν τις έρευνες. Όχι για να κάνουν τις έρευνες, για να βοηθήσουν και τους μαθητές να έχουν πιο ψηλούς βαθμούς στο σχολείο, γιατί στις αλλιώς κάποιες χώρες είχαν πολλά υψηλών των π.χ. λόγω των μαθημάτων, λόγω των επιλογών, λόγω των πώς εγινήσκονταν τα μαθήματα. Παίζει και πολύ ρόλο όμως οι έρευνες τούτες, οι έρευνες για τις οποίες μιλούμε έχουν να κάνουν με τη χρήση του κινητού, δεν έχουν να κάνουν με τη χρήση άλλων παραγόντων. Δηλαδή σε μια έρευνα μελετάς κάτι συγκεκριμένο. Σε άλλες χώρες δεν χρησιμοποιήσαν τόσο τα κινητά στα διαλύματα. Δηλαδή πρέπει να δούμε και τούτον τον παράγοντα. Όχι, θυκεύασα την έρευνα και λαλούσαν ότι πολλές οι έρευνες που έχουν γίνει. Θυκεύασα τη μια που έναν πανεπιστήμιο στην Ολλανδία. Είναι στην Γαλλία, στην Ελλάδα, είναι σε πολλές χώρες. Στην Αμερική έγιναν έρευνες. Θυκεύασα, είχα διαβάσει ότι όταν ο μαθητής έπιανε διάλειμμα, ας πούμε, να πω στις σκανδιναβικές χώρες η μια, και στην πάνω Ευρώπη, δηλαδή η Γαλλία, λίγο πολλά, η Γαλλία, η Αγγλία, Ολλανδία, Δανία, δηλαδή τούτες οι χώρες δεν είχαν τόσο πρόβλημα με το κινητό. Δηλαδή ήταν απλά μια απαγόρευση, η οποία εντάξει, οι μαθητές τόσο πολλά δεν το χρησιμοποιούσαν τα διαλύματα, γιατί απλά δεν το χρειάζονταν τα διαλύματα. Γιατί οι μαθητές οι οποίοι είναι κοινωνικοποιούνταν, βοηθούνταν από τους ψυχολόγους του σχολείου, προσπαθούσαν να τους εντάξουν μέσα σε μια παρέα και ήδη οι συμβούλοι, οι ψυχολόγοι του σχολείου. Δεν χρησιμοποιήσαν τόσο τα κινητά, γιατί απλά συζητούσαν τα διαλύματα, είχαν κάτι να συζητήσουν, ας πούμε, το τι γίνησκεται κτλ. Ήταν και πιο προχωρημένο το σύστημα τους. Σαν εκπαιδευτικό σύστημα είναι πολλά πιο προχωρημένο. Ναι, όλα αυτά όμως οι έρευνες δείχνουν ότι η μη χρήση του κινητού τους βοηθά στη βελτίωση. Γιατί εστιάζουν στη χρήση του κινητού τούτες οι συγκεκριμένες έρευνες. Είχαν ό,τι λες, έχουν διάφορες χώρες, έχουν διάφορα πράγματα. Η Φινλανδία όμως που χρησιμοποιούσε τα computers πάρα πολύ στην εκπαιδευτική διαδικασία. Άρχισε σιγά σιγά να τα αφαιρεί. Γιατί είδαν τούτο το πρόβλημα. Η Φινλανδία πρώτη έβαλε στο σύστημα τον υπολογιστή. Προσπάθησαν να καταργήσουν τα βιβλία σιγά σιγά, προσπάθησαν να κάνουν οι χώρες στην αρχή στον ενθουσιασμό, τη χρήση της τεχνολογίας, προσπάθησαν να κάνουν διάφορα πράγματα. Τα οποία έρχονται τώρα όμως, μετά που περάσαν χρόνια, να τα αναιρέσουν. Γιατί διαπιστώνουν ότι δημιουργήθηκαν κάποια άλλα προβλήματα στη συγκέντρωση, στη δημιουργικότητα. Εντάξει, δεν μπορείς να αποφύγεις τούτο. Μπορείς να μετριάσεις. Δεν χρειάζεται να είναι μόνο ο υπολογιστής, δεν χρειάζεται να είναι 100% η χρήση του κινητού όλη την ώρα να κρατούμε το κινητό. Χρειάζεται να κάνουμε τα πράγματα με μέτρο.
Τούτον είναι που χρειάζεται. Με μέτρο. Ωραία. Γιατί να μην είναι το απόγευμα το κινητό? Πόσο χρόνο να χρησιμοποιούμε από τη ζωή μας σε έναν κινητό? Γιατί είπαμε ότι το κινητό, πέρα από το, επειδή τώρα συζητούμε τη χρήση του στο διάλειμμα, όμως γενικά η χρήση του κινητού δημιουργεί προβλήματα. Στην υγεία μας, στη συγκέντρωση μας, στη δημιουργικότητα μας. Μου κάνει εντύπωση όταν ρωτώ τους μαθητές, γιατί πολλοί μαθητές φτάνουν στο γραφείο μου για να συζητήσουν κάποια πράγματα. Τι να κάνουμε, παιδιά? Όταν κάνω τούτη την ερώτηση, δεν έχω ακούσει μέχρι στιγμής κάτι πρωτότυπο. Μου κάνει εντύπωση το πράγμα. Μένω και κοιτάζω τα παιδιά. Τι να κάνουμε? Να κάνουμε κυρία φούτσα, να κάνουμε κυρία μπάσκετ, να κάνουμε βόλεϊ. Τούτα είναι τα πράγματα που ξέρουμε να κάνουμε, γιατί τα έχουμε ξανακάνει στη ζωή μας. Δεν άκουσα μια νέα ιδέα, κάτι πρωτότυπο, κάτι πνευματικό, κάτι άλλο, έξω από το κουτί να βγούμε. Μένω και κοιτάζω, τα παιδιά μας δεν έχουν κάτι καινούριο να ζητήσουν, κάτι άλλο. Παλιά υπήρχε το καινούριο. Ναι, παλιά υπήρχε τούτη η δημιουργικότητα. Έβρισκαν ωραίες ιδέες τα παιδιά. Ή επίσης, έχει μπει στο σχολείο μας έναν κουτί που σας ζητά να βάλετε εισηγήσεις για βελτίωση του σχολείου, ό,τι θέλετε, ή για παράπονα. Δεν έβαλε κανένας. Είναι από την αρχή της χρονιάς. Το είπαν οι υπεύθυνοι. Βλέπετε, μπορεί να μην ακούσετε τι σας είπα. Υπάρχει ένα κουτί έξω από τη βιβλιοθήκη, που είναι κουτί για να γράφετε κάποιον παράπονο ή κάποια εισήγηση, να το ρίχνετε εκεί, μπορείτε να είναι επώνυμο ή ανώνυμο, και εμείς να το διαβάζουμε. Πάω κάθε μέρα εγώ και κοιτάζω. Και κάθε μέρα φεύγω στενοχωρημένη. Γιατί κανένας, ούτε καθηγητής, ούτε μαθητής, δεν έχει εισηγηθεί τίποτε σε αυτόν το κουτί. Για τούτο νομίζω ότι ευθύνεται κατά έναν μεγάλο βαθμό το κινητό. Είτε που δεν μας αφήνει ώρα να κάνουμε κάτι άλλο, γιατί θέλουμε να το κρατούμε στη συνέχεια. Επίσης, τούτον πρέπει να σκεφτούμε, ότι δεν κάνω τίποτε άλλο. Κρατώ απλά το κινητό μου και κοιτάζω. Ενώ μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Θέλω να παροτρύνω τους μαθητές μας, χωρίς αντιδράσεις, να συνεργαστούν, να το δοκιμάσουμε, για να δούμε τι αποτελέσματα θα έχει, να προσπαθήσουμε να βρούμε φάνταστες ιδέες απασχόλησης κατά τα διαλύματα, ώστε να παίρνουμε όμορφα, συνεργαζόμενοι, κοινωνικοποιημένοι και να έχουμε, ελπίζω, καλύτερα αποτελέσματα. Αν αυτό να αποτύχει, θα δούμε στο μέλλον. Θα ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τον χρόνο σας που μας βοηθήσατε να κάνουμε το podcast και βράμε την ώρα. Και καλώς σας υπολείπω. Επίσης.